Όταν βλέπουμε ταινία, αφήνουμε κάτω το κινητό και πιάνουμε μια Pepsi Max. Δεν είμαι cowboy, αλλά με κάνανε ζωγράφο. Γιατί την ώρα που βλέπεις την ταινία, έχεις το κινητό σου και χάνεις ό,τι κάνω. Γεια σας! Δεν σας κάνει εντύπωση που βλέπετε έναν αστροναύτη κουλουρτζή? Τώρα θα πιάσετε την Pepsi και θα αφήσετε το κινητό σας όσο βλέπετε την ταινία. Αφήνουμε κινητό, πιάνουμε μια Pepsi Max.